Δεν έβρεκε εμάς το ούτε σε μένα. Για κάδα είχε. Εσύ εκεί που ήσουν έβρεχε, τι έκανε. Έβρεξε και σε μένα λίγα, αλλά θέλω να πω έβρεξε με chic. Ήταν πλούσιο το. Η βροχή ήταν λίγη αλλά παχιά. Παχιά, πλούσια. Τι έκανε, θε τι έφερε. Ίσα να μην θολώνουν οι πισίνε. Όχι, όχι. Όπως λέει, όταν κοιταζόμαστε στον καθρέφτη, βλέπουμε τον εαυτό μας πέντε φορές πιο ελκυστικό από ό,τι είμαστε στην πραγματικότητα. Αλήθεια, παιδιά. Ναι, για να σου το πω καλύτερα. Από ό,τι βλέπεις σε πέντε φορές χειρότερος. Α, το βλέπω. Βέβαια. Ναι. Αντιλαμβάνεστε. Είσαι χάλια. Καλά, τέλεια. Δηλαδή, άμα. Σε τη μέρα. Ναι, στο λέω. Δηλαδή, άμα λε. Εντάξει, σήμερα κάτι γίνεται. Τίποτα, είσαι πέντε φορές χειρότερος. Πού πας έτσι, ρε καλέ. Πού πας, ρε καραγκιόζη και τα λοιπά. Γι' αυτό σας λέω. Αφήστε με. Κατερίνα μου, καλημέρα. Τι κάνεις. Καλημέρα. Είσαι καλά. Λοιπόν, πάμε. Χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου, Κατερίνα μου. 95,2 Athens DJ. Τι κάνεις. Λοιπόν, οι ευχές έρχονται από την ξαδέλφου σου τη Φλόρα, βεβαίως, αλλά και από εμάς, να μας επιτρέψεις. Άρα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι, ωραία. Καλημέρα. Τι θα κάνεις σήμερα, δεν είναι και άσχημη ημέρα. Τρίτη καλή είναι. Θα κάνεις κάτι ή θα το πας το Σαββατοκύριακο το γλέντι. Θα δουλεύω. Να δουλεύεις. Εντάξει, Κατερίνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα, darling. Bye bye. Είναι 4χρονη Βασίλισσα Εθεάθη προχθές να κάνει υπασία στο κάστρο του Windsor. Το Windsor, όπως ξέρουμε όλοι, ναι. Είναι η αγαπημένη βασιλική κατοικία της Ελισάβετ. Yes. Το Σαββατοκύριακο, λοιπόν, η Ελισάβετ ανέβηκε στο μαύρο πόνι της, τον 14χρονο Φέρν. Μπόρεσε! Είναι καβαλάρισα. Έλα ρε. Και έκανε τη βόλτα της στον κήπο. Φορούσε ένα μπέζ μπαντελόνι, υπασίας, γάντια χακί, σακάκι, καφέ παπούτσι, ενώ είχε στο κεφάλι της δεμένο ένα ροζ πολύχρωμο μαντίλι. Κοπέλα μου εσύ! Μπράβο το κορίτσι! Κοπελάρα μου! Teenager! Μεγαλειοτάτη! Βέβαια! Στο πόνι ανέβηκε! Ήταν ιδιαίτερα ευδιάθετη και χαμογελαστή. Του. Ναι, μπορεί το κορίτσι. Και απόλαυσε τον ηλιόλουστο στο καλοκαιρινό καιρό. Μικρό μου πόνι, μικρό μου πόνι. Όσο σ' αγαπώ! Εάν έχετε αυτά τα πράγματα στο σπίτι σα, πετάξτε τα αμέσως. Πετάξτε παλιά περιοδικά και εφημερίδες. Μάστε. Ναι. Πετάξτε παλιές πετσέτες. Ναι. Παλιές πετσέτες να τις δεν τις κρατάμε. Όχι, βέβαια, δεν τις κρατάμε. Φορτιστές παλιών κινητών. Ναι. Okay. Παλιά ρούχα. Ναι. Σπασμένα και παλιά έπιπλα. Και παλιούς λογαριασμούς. Αυτό όλα είναι σκουπιδαριό που μου λες. Γιατί να το κρατάμε. Κι όμως πάρα πολύ το κρατάνε. Το ξέρεις ότι κράταγα και εγώ παλιούς λογαριασμούς στο σπίτι. Παλιούς λογαριασμούς. Ναι. Είχες παλιά κράταγα τη ΔΕΗ. Ναι. Γιατί, για ποιο λόγο. Για να είχαν ασφάλεια. Λέω και άμα μου τη ζητήσουνε. Για να τη ζητήσουνε γιατί αφού πήγες πλήρωση. Ναι, πες ότι έχει γίνει λάθος το σύστημα. Έχεις δίκιο, Μιχάλη μου και εγώ. Ναι, είναι από αυτές τις ψεκασμένες που λέει ότι ο κορονοϊός δεν υπάρχει. Είναι ψεκασμένη. Πώς. Έχω και εγώ από το 2016 η δάφη. Και εσύ ψεκασμένος. Όχι, Μιχάλη, αλλά τα έχω σπίτι μου. Δεν τα πέταξε τώρα. Μου χτυπήσει και πει. Το έχεις πληρώσει. Ακριβώς. Δηλαδή αγόρι, μα αν δεν το έχεις πληρώσει, θα σου έμπαινε στους λογαριασμούς σου ως επιπρόσθετο κάθε φορά. Ναι, μου έχει μείνει Μιχάλη μου από παλιά. Δεν κακό, του έχει μείνει το ψυχολογικό σύνδρομο του παιδιού. Τον καταλαβαίνω. Είναι εγώ είχα τη ΔΕΗ. Σύνδρομο. Το κατοχικό. Εγώ είχα. Κατοχικό σύνδρομο, δεν ξέρει αυτό. Ρε, στο διάλογο. Όχι, ρε παιδιά, το κατοχικό σύνδρομο. Εγώ είχα τη ΔΕΗ του 2015. Θα βρω πέντε άτομα. Θα κάνω συνεργείο, θα του δίσω, του βάλω το μη τάφ μπροστά, μη τσαουσόπουλου. Και θα έρθω από τα σπίτια σα. Ναι. Μία μέρα στον καθένα ναι. Να καθαρίσουμε τη βρώμα, να ξεβρωμίσουμε. Εσύ Γιώργο, τι κρατάς. Καλά, εσύ κρατάς τη γυναίκα στην ίδια. Αυτό είναι πρόβλημα. Αυτό είναι πρόβλημα. Και τα βράδια, βγείτε έξω να σου πω κάτι. Τρομάξαμε να σου πούμε να κάτσετε μέσα. Κάτσετε μέσα. Τώρα λέω να βγείτε έξω, κάτσετε μέσα. Βγείτε έξω, μωρέ. Να βγουν, ρε. Να λειτουργήσει η αγορά, να δουλέψουν τα φαγάδικα, να δουλέψουν τα κλαμπ. Τα μπαρ δεν μπορούν να δουλέψουν. Τα μπαρ. Βγείτε έξω, πιείτε, γίνετε σκατά. Ρε εσύ, Μιχάλη. Πρέπει να πάρει μπροστά η αγορά, να τελειώνουμε τώρα. Δεν θα έχουμε πολλού τουρίστε τώρα. Ό,τι τζίρο θα κάνουμε εγώ, εσύ, ο Έρμου και ο Γιώργος. Κάνε τζίρο! Νέα μόδα στα μαγιό. Να, άλλος λόγος να βγεις έξω. Α, για πες. Underboob bikini. Underboob bikini, δηλαδή. Πρέπει το στήθος να φαίνεται από κάτω όμως, το από κάτω του. Για το πες. Underboob μαγιό έχει ανάψει φωτιές. Η μόδα του φετινού καλοκαιριού προστάζει αυτό το τόσο σεξι μαγιό. Δηλαδή, ρε παιδί μου, όπως είναι τα cups πάνω ναι, εδώ, ναι. Να είναι πιο πάνω ώστε από κάτω να φαίνεται. Ο χαμός ξεκίνησε από το too hot to handle. Η πρώτη που έδειξε το δρόμο ήταν η 26χρονη Καναδή Φραντσέσκα, αγνοώντας προφανώς ότι σύντομα το underboob μαγιό θα γινόταν η μεγαλύτερη τάση του καλοκαιριού. Ένας παγωτατζής σκέφτηκε πως ένα παγωτό με γεύση δακρυγόνου θα ήταν καλή ιδέα. Το φτιάξε. Υπάρχει παγωτό, παιδιά, με γεύση δακρυγόνου. Δεν στο πετάει στο κεφάλι. Το παγωτό αυτό αποτελείται από καβουρδισμένο και αλεσμένο μαύρο πιπέρι, το οποίο θυμίζει αρκετά την πικρή γεύση που αφήνει το δακρυγόνο και που οι διαδηλωτές
έχουν γευθεί αρκετές φορές κτλ. Ο Γουάν Ίμπουμ, έτσι λέγεται, εφευρέτης, μίλησε ανώνυμα στην αρχή γιατί φοβάται και τις κυρώσεις κτλ. Και του πήγε η δημοσιογράφα εκεί και του είπε για το παγωτό. Αν είσαι γάμο τζελάτο, χασόθανε. Μπα μας μιλήσετε λιγάκι, ρε γαμότο του λέει, μίλα μου λιγάκι λέει, για το τζελάτο, είπε αυτός. Αρχικά λέει δοκίμασα γουασάμπι και μουστάρδα, αλλά τελικά λέει το παγωτό δεν ήταν, μάλλον όμως βρήκα. Την ώρα που άκουγα το τραγούδι «Ακάζα τη Ρένε», το ιταλικό. Ας το διάλο. Σκέφτηκα ότι το μαύρο πιπέρι είναι το καλό. Και συνέχισε αυτός. Θα ανοίξω παγωτάδικο στα Εξάρχεια και στο Σύνταγμα. Και θα σας δίνω το τζελάτο. Δεν συνονόμαστε. Μας έχετε ζαλίσει κι εσείς με αυτό το πρόβλημα που έχετε, την ψύχωση που έχετε. Ποιο? Με το σημείο αυτό του σώματός σας. Τι, γιατί δεν καταλαβα. Τρώνε εργατοώρες για να... να σας το μετράνε. Λοιπόν. Καταρχήν η έρευνα πότε είναι. Η έρευνα είναι προχθεσινή, 26 Μαΐου, τα νεότερα. Ένα. Σου χτυπήσανε το κουδούνι καθόλου. Κούβεντα, τίποτα. Ούτε εμένα. Τίποτα, κανένα. Μήπως λείπατε. Μήπως έγινε εκεί στο κουκάκι, μου είναι όλοι μικροτσούτε. Σε παρακαλώ, το δείγμα είναι δείγμα. Αυτό σου λέει δείγμα παίρνουμε. Ναι, δείγμα παίρνουμε, αλλά υπάρχουν και ξέρετε τι να κάνουμε τώρα. Να αλλάξετε περιοχές των δείγματων. Τι είναι εδώ πέρα. Για να μας πει κάτι. Δηλαδή, πώς θα κυκλοφορείτε. Έχουμε πέσει με την κατάτια σας στην 64η θέση. Όταν είναι περήφανο. 13,3 εκατοστά. 13 δεν υπάρχει, δεν υπάρχει περηφάνεια στο 13. Στο 13 είναι ενυπνώση. Κοιμάται. Δεν κοιμάται. Κι όμως με αυτά και με αυτά, ορίστε που μας φέρατε. Ξεφτυλιστήκαμε πάλι. Ντροπή, έσχος. Εντάξει, είναι που περάσαμε και το lockdown. Εντάξει. Δηλαδή η Ιαπωνία, τρεις θέσεις πάνω από εσάς. Ισραήλ, Αφγανιστάν, Ινδία, Αζερβαϊτζάν. Δηλαδή η Ιαπωνία έχει 16. Δεν υπάρχει στου 16 Ιαπωνία. Η Ιαπωνία 13,3. Είναι σπάνιο αυτό. Είναι σαν να βρει κυτρινόπτερο Σολομό. Στην θάλασσα. Δεν ψαρεύεται τίποτα. Είμαι έτοιμος, Μιχάλη μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, είμαι ο Αγιάννης. Έτσι δηλαδή νιώθω. Ο Αγιάννης ποιος, ο Ρώσος. Ο Βαπτιστής. Ποιος Αγιάννης. Α, ο άλλος από το... Του Ουγγού. Ο Γιάννης Αγιάννης. Ο Γιάννης Αγιάννης. Του Βίκτορος Ουγγού. Του Ουγγού. Περπατάω στη γωνία και το σώμα μου φωνάζει. Δεν έχω πουλήσει ούτε μια τσάντα. Μου αρέσει ο Παύλος η φωτογραφία, ήδη το ξέρω. Πέτα μου τριανταφυλλά! Πέτα μου τριανταφυλλά! Πέτα μου τριανταφυλλά! Τι αυτό. Αν βρεθεί ένας που το κατάλαβε, πρέπει να το στείλουμε στον γιατρό. Για μισό. Παρακαλώ. Καλημέρα. Ποιος είναι εκεί, Δημήτριος. Δημήτρη, ποιο είναι το τραγούδι. St. John Roses. Μπορώ να έχω τη γραμμή 8. Γραμμή 8. Καλημέρα. Καλημέρα σας, κυρία μου. Καλή, εγώ είμαι. Εσύ είσαι καλή. Πώς σε λένε. Αγγελική. Να σου δώσω, Αγγελική μου, μία δωροπιταγή αξίας 2.000 ευρώ. Wow! Η εταιρεία Dash. Και μπορεί να τη χρησιμοποιήσει για έπιπλα κουζίνας, γερμανικής πιστοποίησης και κατασκευής. Ναι. Είναι φοβερή η επιλογή που μου δίνει, η δυνατότητα να πάρω αυτό. Έτσι. Αλλά ζω σε σπίτι που τον νοικιάζω. Οπότε είναι έτοιμα όλα μέσα, τα έχουν όλα και τα έπιπλα. Mm. Πόσα πληρώνεις, πόσα πληρώνεις. 2,50. Να σου δώσω ένα νίκιο. Οπα! Να το. Να το. Όχι, όχι, το φάκελο, το φάκελο. Είσαι σίγουρη. Να σου δώσω δύο νίκια. Δύο. Μου τα. Μην κερδίζει, κάνει το φάκελο, το φάκελο. Είναι αποφασισμένο. Παιδιά, είναι αποφασισμένο το φάκελο. Δώσε το φάκελο. Τι έκανε, δώσε το φάκελο. Επιμένει στο φάκελο. Αγγελική, Αγγελική, Αγγελική. Πες το. Ο φάκελος είχε μέσα 2 ευρώ. Ρε Αγγελική, γελάς. Τι να κάνω, κούκλα μου. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με το Μιχάλη στον 95,2 Athens DJ.